Απορροχιάτη η δίκη πρέπει να γίνει στον νέο κόσμο. Ο Πεπώνης πάντα στην φρουτόπια εμένε. Ίσως επειδή εκείνος ο Εβραίος δικαστής θυμάται πως η κάνει ο Μελιτσάνας πήγατε σπίτι του για να τον ενοχλήσετε. Ποιος δικαστής? Ο Χαραλάμπος Μπαρμαξιθολόου. Έλα ξινακόουρε, είσαι έτοιμος για την δίκη της απελευθερώσης του Πεπώνη? Απελευθερώσει το Πεπώνη? Αλήθεια προκείται να βγάλω τον πάλι ομόφυλο? Ναι. Δεν το ήξερα καν. Έρχομαι αμέσως σπίτι σου. Εγώ παιδιά είμαι λίγο αγχώμενος. Ελπίζω να μην οδηγηθούμε πάλι σε περιπέτειες όπως πέρυσι. Εγώ τι να πω που εθίσα περιπέτειες εδώ καεί 3 χρόνια. Παιδιά, μόλις μου έστειλε μήνυμα ο Ροδάκινος ότι είναι από έξω αυτός και ο Μπανανίδιος με το αμάξι να μας πάρουν. Καλώς ορίσατε κυρίες και κύριοι. Ήρθατε ενώπιον του σημερινού δικαστηρίου, εδώ στην Κλεμανσό, ώστε να απελευθερώσετε νόμιμα τον φίλο σας, Ευστράτιο Πεπώνη. Κύριε Ροδάκινε και κύριε Μελιτζάνα, ντροπή σας. Θυμάμαι τι είχε γίνει πριν κάνα χρόνο. Θα τα πληρώσετε όλα σήμερα. Τώρα, κύριε Πεπώνη. Κατηγορείστε για καταπάτηση πνευματικών δικαιωμάτων από τον Αναστάσιο Μιλαράκη και τον Μάκη Αχλάδη. Ως Εβραιομασόνος, παρατήρησα στην πλατφόρμα TikTok ότι οι ισχυρισμοί αληθεύουν. Και με μεγάλο σέβα στον λαό του Ισραήλ σας βρίσκω ένοχο. Θα εξοριστείτε στις φυλακές του Τελ Αβίβ. Όχι. Είμαι ατόος. Περιμένετε κύριε Μπαρμαξιθολόου. Ίσως μπορούμε να κάνουμε κάτι εμείς για να παρασύρτε ο εξορισμός. Ακούστε με κύριε Ροδάκινε. Δεν κάνω εγώ τέτοια. Εγώ είμαι ένας άξιος σιωνιστής με εβραϊκές ρίζες και καταγωγή από το νησί του Έπσταϊν. Ναι παρακαλώ Βικέντιε, τι θέλεις? Πάλι τα ίδια στον κάτω νέο κόσμο. Θες βοήθεια? Έχω εδώ κάτι φρούτα με κενά να σου στείλω να βοηθήσουν. Ναι, θα ψάξουν τον Τραμπστάιν. Έγινε έλα χαίρε. Λοιπόν, αποφάσισα να σας δώσω μια ευκαιρία και θα σας στείλω στον κάτω νέο κόσμο. Εκεί πρέπει να βρείτε τα ίχνη του Τραμπστάιν που εξαφανίστηκε πρόσφατα. Να επισκεφθείτε πρώτα τον αδερφό μου τον Βικέντιο Φραπέδη, δήμαρχο της περιοχής, να σας βοηθήσει περαιτέρω. Ελεύθεροι μέχρι να ολοκληρωθεί η αποστολή σας. Σας ευχαριστούμε πολύ κύριε Μπαμπίνο. Σίγουρα πάμε από εδώ Λούκα. Ναι, έχω πάει πολλές φορές στον κάτω νέο κόσμο. Καλησπέρα κύριε Σταφύλη. Για κάτω νέο κόσμο? Ναι. Μας έβαλε αποστόλιον Μπαρμαξιθολόου. Προσοχή στα κύματα μπρο. Ωραία, φτάσαμε. Περίεργο μέρος. Πρέπει να πάμε στο γραφείο του κυρίου Φραπέλη. Τι νέγρικο είναι αυτό το κτίριο. Πώς μπαινούμε καν εκεί μέσα? Απλά πάμε. Καλωσορίσατε στο Δημαρχείο μου. Έμαθα ότι σας έστειλε ο αδερφός μου, ο Μπαμπίνος. Σας κάλεσα εδώ για να βρείτε τον Τραμπστάιν. Και αυτός ήταν μέσα στην αδελφότητα μέχρι που μας πρόδωσε. Απλά πρέπει να προσέχετε κάτι. Τον ακέφαλο καβαλάρι. Έχει κάνει 2 φόνους. Μείνετε μακριά του. Εσείς απλά κοιτάτε την αποστολή σας να βρείτε τον Τραμπστάιν. Αυτός ο καβαλάρης είναι ελεύθερος? Ναι, είναι ελεύθερος. Αλλά εσάς δεν σας ενοχλεί. Τώρα να πάτε στη βιβλιοθήκη Αριτών. Τρομακτικό μέρος. Καλησπέρα κύριε Αρίτο. Μπορούμε να πούμε? Μας έστειλε ο κύριος Φραπεδής. Τι ήταν αυτό? Μάλλον ήταν ο καβαλάρης. Γιατί μας επιτέθηκε? Κακώς εμπιστευτήκαμε το Βικέντιο. Ίσως ήταν παχύδα. Τώρα τι τα κάνουμε? Ας μείνουμε εδώ που λογικά είμαστε ασφάλες. Επικοινωνώ αμέσως με την δίωξη. Καλησπέρα, καλέσατε στην δίωξη κάτω νέο κόσμου. Είμαι ο Στέλιος, πως μπορώ να βοηθήσω? Το σήκωσε ο Εστελάρας Μάκες, τι να πω? Πες τον να έστειλει βοήθεια γρήγορα, μην το βγάλω τα δοντία. Έλα Εστέλιο, ο Ροδακίνος είμαι καί ο καβαλάρης επιτέθηκε τον Αρίτο. Έστειλε βοήθεια.
Εντάξει κύριε Ευστράτιε, παίρνω το 100, μείνετε ψύχρεμοι. Όχ πλησία φίλοι. Πάμε πιο πέρα, ίσως βρούμε άλλο δωμάτιο. Ο παλάτος Σαλαμία, συγγνώμη. Παιδιά, τα πάρω την τιανίτσα ποούμενη εδώ κονταχιάνα, πάμε εκεί μέχρι να έρθει η αστυνομία. Χιασόου Λόουκα. Κυρία Νίτσακερτ, πρέπει να έρθουμε σπίτι σου μας κυνήγαει ο καβαλάρης και δεν είμαστε ασφάλες εδώ. Εντάξει ελάτε. Φοβάμαι. Το ακούτε. Φτάσαμε. Ελάτε μέσα φρόουτα μου. Χαρίκα χιά την γνωρίμια. Τελικάνεις τσάι ροδακίνο? Όχι, ευχαριστούμε. Μπορείτε να μας πείτε για τον ακέφαλο καβαλάρη? Τι ατσά σας που άλλα πρέπει πρώτα να ρωτήσω. Τι σας εφέρε στον κάτω νέο κόσμο? Ο Χαραλάμπος Μπαρμαξιθολόου. Το φανταστίκα. Η μεσηγόουριώτη σας εστήλε με ανταλλάγμα να σας ατώσει. Ακούστε. Ο αντρασμό, ο Χαρίς Λαμπός που πάλια είχε τη τέση τόουν παρμαξιθογλώου αγνόητε από τότε που έχασε την τέση τόου. Επίσης όποιον εστελνούν εδώ ο Εβραίος Κάιο φράπες επιτίδες τόους εσκοτώνει ο καβαλάρης. Ο μύτος λέει πως εσκοτώσε τον ίδιο τον Τραμστάιν Κάι τέλει να εσκοτωσικάει τον παρμαξιθογλώου με τον φραπεδί. Έφτασε η δίωξη αλυταράδες. Η δίωξη. Και μάλιστα με στοιχεία. Η κυρία Νίτσα Κέρκ είναι αυτή που καλύπτει τον Μπαρμπαξίζογλου και το φραπέ. Και να ξέρετε πως ο μύθος λέει ότι ο Τραμστάιν είναι ο καβαλάρης επειδή τον καταράστηκαν που πρόδωσε την αδελφότητα. Εμάς άλλα μας είπε η Νίτσα. Ψέματα σας είπε η Νίτσα. Εσύ λες σεμάτα. Ξέρω πολύ καλά ότι σε έχουν διώξει από την αστυνομία. Τι, αλήθεια λέει Στέλιο? Δυστυχώς ναι. Αλλά δεν σας είπε ότι ο άντρας της ήταν μασόνος. Ποιον να πιστέψουμε τώρα? Νομίζω μας έχασε. Τι τα κάνουμε τώρα? Πάμε στον πικεντίο να θητήσουμε εξηγήσεις. Ωραία Αρίτο. Τώρα που σκότωσε το άτομο που θα μας κάλυπτε εξαφανίσου να μην μάθει κανείς τίποτα. Ξέρουμε ποιοι είναι οι επόμενοι στόχοι του. Χιά ποιον λέει? Την Νίτσα ή τον Εστέλιο? Ποιος τον καλύπτε? Έρχεται ο Αρίτο ο πριφτητέ. Κύριε Φραπεδί, η αποστόλη μας ολοκληρώνεται εδώ. Ο καβαλάρης παραλίγο να μας σκοτώσει. Τα ακούσαμε όλα όσα είπατε με τον Αρίτο. Εγώ τα ηχογραφήσα. Τώστε εντόλοι στον παρμαξιθολόου να ατώσει τον πεπώνει άλλο στάματο ούνε ότι κάποιος σας καλύπτει. Εγώ έχω καλύτερη πρόταση. Ή σας αφήνουμε να φύγετε αλλά μένει μέσα ο Πεπώνης ή καλό εγώ τον Μπαμπίνο και δεν θα σας ξαναβεί κανείς. Ο Πεπώνης τα πιέει από την φυλάκη. Η Νίτσα μας είπε ότι μας στείλατε εδώ επίτηδες για να μας σκοτώσει ο καβαλάρης. Ο Εστελάρας είπε ότι μετάτρεψατε τον Τραμστάιν σε καβαλάρη. Όποιο καεί να είναι το σωστό τι είναι έχετε βάξει. Μπαμπίνο έλα εδώ τώρα. Θα είναι εδώ σε λιγότερο από 5 λεπτά. Εσείς την έχετε βάψει. Κύριοι, συλλαμβάνεστε για παράνομη εισβολή στο Δημαρχείο του κυρίου Φραπέδη. Μα δεν κάναμε κάτι. Έχουμε αποδείξεις ότι... Μην μας κάνεις κάτι. Τι γίνεται εδώ ρε κοπρόσκυλα? Φραπέ κατέβα κάτω τώρα. Καβαλάρι μου ηρέμησε. Φίλε Ροδάκη είναι που τολμάς και απειλεί σε μένα να ξέρεις έχεις κενά. Όποιος έστειλε να ξέρει έχει κάνει μεγάλη γκάφα και το άτομο έχει πολύ γέλιο. Ουζέδου. Όπα τι? Κάτι μου τιμήθησε εμένα. Κάγε εμένα. Του πεπονadico potore σουενική. Ο Πεπονής αγοράζει τον πάγικο από εμένα. Οδογλυφυράρα. Πόσο καιρό είχα να σε δω. Εμάτα τα νέα από τον Πεπονί. Εσυζαλίτης, τελειοζάτη. Δόση του ρεντολίνα τον απελευθερωζούν επιζήμα. Εντάξει λοιπόν. Βοήθεια Τελικά αναρωτιέμαι. Ποιος έλεγε την αλήθεια και ποιος τους καλύπτε? Η Νίτσα ή ο Εστέλιος? Ο καβαλάρης ήθελε να τους σκοτώσει ή τον έλεγχαν αυτοί?
Τι μας νοιάζει ρε. Είμαι ελεύθερος. Orgia Partilin. Ooh, yeah, look on, yeah. Yeah, I came in with a saw. Ooh, yeah, I came in with a saw. Yeah, bitch, I flare red raw. Yeah, bitch, I flare red raw. Yeah, yeah, I came in with a saw. Ooh, yeah, I came in with a saw. Ooh, bitch, I flare red raw. Yeah, bitch, I flare red raw. Yeah.